Λοιπόν, αυτό χρειάζεσαι. Ίσως έχεις και κάποια άλλα κενά που δεν ξέρω να τα δω, δεν μπορώ να τα διακρίνω. Δηλαδή, τι γίνεται εκεί στη δουλειά σου. Έχεις χαρακτηρίσει τα άτομα που είναι κοντά σου. Είναι άτομα κανονικά. Τους μεταδίδεις ή απλά αντιδράσεις. Τους μεταδίδεις ότι ποιο είναι το όντως πρόβλημά σου. Το όντως πρόβλημά σου. Ποιο είναι το υπερβολικό φόρτο εργασίας. Και ότι δεν, ο υπερβολικός φόρτος εργασίας είναι το ότι είμαι καινούρια στη θέση αυτή για να μείνω μόνη μου. Ωραία. Αυτό πρέπει να τους το δώσεις. Έφυγε, τους είπα ότι ήρθα εδώ, εκπαιδεύτηκα μέσω υπολογιστή. Γιατί ο Νίκος ήταν στο σπίτι λόγω COVID. Με το που εμβολιάζει τον Νίκος και έρχεται εδώ και λέω: έχω έναν άνθρωπο δίπλα μου να ρωτήσω, να μου εξηγήσει. Με καλείτε και μου λέτε ότι φεύγει ο Νίκος, πάει σε άλλη δουλειά και μου τα φορτώνουν όλα πάνω μου και μένω μόνη μου. Αν αυτό συνέβαινε σε ένα χρόνο από τώρα, δεν θα αντιδρούσα το ίδιο. Θα είχα άλλη οικειότητα με το θέμα. Πολύ ωραία. Πρέπει... Δεν τους είπα. Τώρα όμως είναι πολύ νωρίς. Αυτά είναι τα όπλα σου. Πρέπει να τους δώσεις να καταλάβουν αυτό που νιώθεις, που αισθάνεσαι. Όχι αυτό που πρέπει να κάνουνε. Γιατί εκείνοι μπορεί να μην σε θέλουν. Ή μπορεί να θέλουν ένα γάιδαρο να τα ξεπερνάει όλα. Μπορεί να θέλουν ένα Σούπερμαν, δεν ξέρω πώς τους λένε αυτούς. Είναι πολύ νωρίς για να φεύγει ο προϊστάμενος και να με αφήνει μόνη μου. Ναι, ρε παιδί, μπορεί να θέλουν έναν άνθρωπο που μόνο κοιτώντας τα καταλαβαίνει. Ξέρω εγώ τι. Εγώ προσωπικά η πρώτη μου εμπειρία στο μετρό ήταν 30 χρονών. Ήταν ένας άνθρωπος που από το χωριό δεν είχε καμία σχέση, όχι με εργοστάσια, με κατασκευαστικές εταιρείες, κολοσσοί. Λοιπόν, με δίνουνε, να μην στα πολυλογώ, στο Σαλαγιάννη, ένα παππού από τα Γιάννενα, δούλευε χειριστήριο. Το έχω πάθει αυτό που λέει, ας το πω ακριβώς. Χειριστήριο σκυροδέματος. Έφτιαχνε δηλαδή τα τσιμέντα που φτιάχνουν τα τούνελ μέσα στην Αττική. Ήταν το πρώτο μετροπόντικας που ήρθε στην Αθήνα. Πάω κι εγώ, υποτίθεται να με μάθει για να είμαι χειριστής. Αυτός ήταν παλιός χειριστής. Ξεκίνησε επί του πρακτικού με το φτιάρι, πήγε μετά με την αυτή, ήρθε μετά το κλάρκ, ήρθε μετά το άλλο. Έφτασε να δουλεύει μηχανήματα, αλλά χωρίς να έχει ο άνθρωπος, ξέρει να τα δουλεύει, αλλά δεν ήξερε να στο μεταδώσει. Γιατί πολλοί ξέρουν κάτι, αλλά δεν ξέρουν να στο μεταδώσουν. Υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν να κλαδεύουν την ελιά, αλλά δεν ξέρουν να σου πούνε για ποιο λόγο πρέπει να κόψεις αυτό και τι θα γίνει. Τέλος πάντων, και με βάζουν εκεί. Υπάρχει ένας πάγκος από εδώ μέχρι απέναντι, χωρίς υπερβολή, με 150 κουμπιά. Το κάθε κουμπί του μπουτών, ας πούμε, ήταν σε τραπέζι πάνω, το κάθε μπουτών έκανε κάποια συγκεκριμένη εργασία, συγκεκριμένη, σε χρόνο, σε τέτοια. Δεν ήξερε, παιδιά, τίποτα. Άρχιζε να κατασκευάζει τσιμέντα τώρα, παραγωγή, όχι. Και να ακούς έξω να γίνεται τις τρελίες. Μπετονιέρες, αυτό να βγαίνει και εγώ δεν ξέρω. Τελείως να μην ξέρω τίποτα. Και να μην ξέρει να μου πει. Πατάμε αυτό, φτιάνουμε αυτή τη συνταγή. Τι βάζουμε, μου λέει. Και άρχισε να πατάει κουμπιά. Ναι. Τον έχασες εσύ που να τον πει. Ποιον έχασα, άνθρωπε μου, δεν γινόταν. Πρώτη μέρα λέω τελείωσα, έχασα τη δουλειά μου. Δεύτερη μέρα έχασα τη δουλειά μου. Πάω στο σπίτι, λέω άκουσες Παναγόπουλε, ή το παίρνεις στα χέρια σου ή το χάσες. Πάω λοιπόν και βρίσκω έναν ηλεκτρολόγο και του λέω ρε σε φίλε, να σου πω. Οι ηλεκτρολόγοι ήταν αυτοί που φτιάχνανε το μηχάνημα. Τους αυτοματισμούς, ναι. Μπορείς να μου δείξεις πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Ο παππούς δεν ξέρει να μου πει. Δεν θέλει να μου πει, δεν ξέρω τι κάνει. Πρέπει να μου δείξεις. Μου λέει αδύνατον. Εγώ είμαι ηλεκτρολόγος αλλά όχι χειριστής. Μπορεί να σε βοηθήσει, μου λέει, το βιβλίο που έχουμε μέσα, βιβλίο που δείχνει τα μπουτόν. Και όντως αυτό το βιβλίο μέσωσε, δηλαδή βρήκα μία λύση πάνω να σου πω. Γιατί του έλεγα, πατάμε αυτό, μου έλεγε. Ρε φίλε, πατάς αυτό. Φεύγει κανένας πύραυλος. Χύνεται νερό έξω. Τι είναι με το πατάμε αυτό, τι σημαίνει. Μπαίνει, μου λέει, το χημικό. Ποιο χημικό, πού είναι αυτό. Παιδιά, σε μία εβδομάδα το είχα μάθει. Αλλά ξετινάχτηκα. Αναγκάστηκα, πήρα από το μαγαζί αυτό κόλλητα, κόλλαγα πάνω δίπλα στο κάθε μπουτόν, διάβασα τις συνταγές. Δηλαδή, ναι, πρόσεξε όμως. Έρχονται μετά με τα επιτάλλη. Μέσα σε μια εβδομάδα ήσαντε σαν να είχαν μήνες από μένα.
Μετά ήρθαν άλλοι Μητροπόντικες, άλλοι κατασκευαστικές εταιρείες. Εν τέλει, ξέρεις που έφτασα, Θανάση? Με στείλανε στη Γερμανία να μάθω τα προγράμματα μία εβδομάδα με σκοπό να με απολύσουν και έμαθα πάνω από 70 νέους χειριστές με σκοπό να με απολύσουν. Δηλαδή, τι μου είπανε, τράβα Δημήτρη έξω, μάθε αυτό, έλα μάθε με σε 70 πιτσιρικάδες. Ναι, και πήγαινε σπίτι σου. Δηλαδή, έκανα και τη δουλειά μου για να πληρώνω. Και αν δεν είχα, ας πούμε, το θάρρος, γιατί θέλει και θάρρος η ζωή, εκεί που πρέπει, και εγώ δεν το είχα. Εγώ έχω παιδευτεί με αυτό το θάρρος. Άλλοι το έχουν. Και πάω στο Γενικό Διευθυντή εκεί που ήταν στα έργα και του λέω, έλα να σου πω. Έτσι και έτσι έρχομαι 15 χρόνια μέσα στις εταιρείες, έχω φάει ψωμί, ναι, έχω κάνει έτσι, σύμφωνοι, με στείλατε εκεί, σύμφωνοι. Σε μάθα τους ανθρώπους. Χάθηκε να μου αφήσετε τη δουλειά. Και έχει μείνει σε μαλάκας, μου λέει, ποιος σε διώχνει, ούτε καν ήξερε. Κατάλαβες, καν ήξερε. Και τελικά με κρατήσανε, έμεινα εκεί, από το θάρρος. Λοιπόν. Εμένα δεν με αφήναν να πάω να ρωτήσω την προηγούμενη κοπέλα. Πες το για το σου. Η κοπέλα που έφυγε από εκεί και αντικατάσταθηκε. Πήγε στη θέση μου και εγώ στη δικιά τη. Ο προστάμενος δεν με άφηνε να πάω να τη ρωτήσω γιατί κάτι σοβαρό είχε γίνει μεταξύ του, αλλά εμένα δεν με αφορά αυτό. Όχι, αφορά Τους το όμως είπα τον τώρα. προϊστάμενο, γιατί άκουσε να της μπορεί η κοπέλα να ήξερε πράγματα που δεν θέλει να μεταδοθεί σε σένα ή να ήταν αρνητικό άτομο προς αυτούς. Ναι, αλλά εμένα ποιος θα μου δείξει τη στιγμή που έφυγε και ο άλλος. Αυτό οφείλεις μου εσύ να τους το δείξεις να καταλάβουν. Αυτοί έχουν δύο πιθανότητες. Η μία είναι να πιστεύουν ότι εσύ για οποιοδήποτε λόγο μπορείς να το καταλάβεις αυτό. Δηλαδή εγώ μπορεί να μην σου δείξω. Ναι, ναι, αφού έχεις δουλέψει προσωπάρχης, τα ξέρεις. Με άτομα. Κατανοούν ότι μπορείς εσύ να το. Α, βέβαια. Βέβαια. Είναι σαν να πω κάποιον βάλε κουβαδάκια. Ναι, θα το δείξω. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που δεν χρειάζεται να τους δείξεις. Δηλαδή το να πω σε έναν βάλε 2 κιλά φύραμα σε 10 κουβαδάκια και βλέπει τη ζυγαριά, βλέπει το αυτό, θα το κάνει. Αλλά υπάρχουν άλλοι που απλά πρέπει να τους το δείξεις. Βήμα-βήμα. Σε σένα μπορεί να μπορεί, δεν λέω είναι αυτό, εσύ πρέπει να το δεις. Έχεις κάποια κενά για να παθαίνεις αυτό το πράγμα. Ένα, δεν τους μεταφέρεις σωστά την αγωνία σου. Είσαι περισσότερο στο τι πρέπει να κάνουνε. Εκείνοι δεν θέλουν να το κάνουνε. Και είναι εντάξει, έχουν μια υπάλληλο που θα τα βγάλει πέρα. Πώς θα το βγάλει, με τι όπλα. Δώσ' τους να καταλάβουν δώσ' τους τι χρειάζεσαι και τι σου συμβαίνει. Πες τους χρειάζομαι άνθρωπο να μου δείξει. Άνθρωπε μου δεν το. Δεν μου λες, έχεις κάνει πράγματα που δεν σου δείξανε. Πώς να τα κάνω από μόνη μου. Ναι, λέω, έχει τύχει κάτι από την εργασία σου να. Το βρήκες μόνος σου. Που το βρήκες. Ναι, άμα έχω χρόνο ψάχνω. Πρέπει να έχεις χρόνο για να ψάξεις. Άμα δεν έχεις χρόνο και καίγεσαι, πώς θα ψάξεις. Ναι, όμως το έχεις κάνει. Ναι, αυτό το έχει Όταν κάνει. έχω χρόνο ψάχνω. Πρέπει να βάλει προτεραιότητες. Ναι. Να τα βάλει σε σειρά τα πράγματα σου. Να ξέρει τι θέλει, τι χρειάζεται, Ναι. τι πρέπει να ζητήσει, τι δεν πρέπει να κάνει. Πρέπει να χωρίσει αυτά που γνωρίζεις στη δουλειά σου. Έχεις ένα αντικείμενο 100 πράγματα. Θα χωρίσεις από τα 100 ποια είναι αυτά που γνωρίζεις και ποια είναι εκείνα που δεν γνωρίζεις. Και θα κάνεις μία λίστα αυτά που γνωρίζεις και εκείνα που δεν γνωρίζεις. Και σου πέφτουν στα χέρια. Και μπορείς να τους δώσεις ότι εγώ αυτά τα γνωρίζω και αυτά δεν τα γνωρίζω. Φέρτε μου να με μάθουν να τα γνωρίσω. Αν μου παρουσιαστεί πρόβλημα έξω από αυτό που γνωρίζω, θα το φάτε άλυτο. Δεν μπορώ εγώ να ψάχνω 10 μέρες να βρω μια λύση που μπορεί να υπάρχει στο ίντερνετ, να υπάρχει κάπου και εσείς δεν μου το έχετε δείξει. Αυτά τα γνωρίζω. Μέχρι σήμερα γνωρίζω αυτά. Μπορώ να σας. Και ο φόρτος της δουλειάς να σε πιέζει. Το φόρτο της. Αυτό. φόρτο στην δουλειά δεν την πιέζει εγώ. Δεν μπορείς να ψάξεις μέσα στο ΣΑΠ, Ξέρω να πώς, βρεις ναι. όταν σε πιέζει Πρέπει να σε δουλειά. βρω μυαλό για να ψάξει. Ναι, όταν, καλέ, δεν τι λες, έχω εδώ δουλειά, κάτι απλό ψάχνω. ψάχνουμε εμείς στα αγροτικά, κάτι απλό και βαριέμαι, ας πούμε, δεν γίνεται, δεν φτάνει. Πολύ μπερδεμένη κατάσταση. Έχουν κάνει πολύ Το περίεργο. ζήτημα είναι ότι όταν έχεις να κάνεις με εταιρείε μεγάλες όπως είναι η εταιρεία που δουλεύει η Σούλα, ένας πολύ σημαντικός παράγοντας είναι να καταλάβεις το πώς κινούνται αυτοί οι άνθρωποι. Οι περισσότεροι από αυτούς, σε πολύ λίγες των περιπτώσεων θα συναντήσεις ανθρώπους με κατανόηση να σε βοηθήσουν. Οι περισσότεροι από αυτούς σου λένε πόσα χρόνια είσαι, πάλι 30 θα τα καταφέρεις. Ναι, Είναι σαν στρατηγός που λέει στο λοκατζή, θα πάω να μου ανατινάξεις αυτό. Τι θα κάνεις, πώς θα το κάνεις, βάρες τον μπλούς.
Εντάξει, αυτό είναι το δικό του κομμάτι, το οποίο δεν πρέπει να επηρεάζει εσένα. Ξεχώρισε ποιο είναι το δικό σου κομμάτι και ποιο είναι το δικό του. Το έχει καταλάβει, Σούλα. Έχει καταλάβει 2-3 τώρα. Όπως αλλά επίσης έχει εγώ έχω μια οριμάσει. μικρή ένσταση σε αυτό που είπατε, δεν είναι ότι η Σούλα δεν θέλει τη δουλειά. Στη Σούλα επικρατεί μια σύγχυση, ένα μελλοντικό γεγονός που θέλει να τη συμβεί. Τη σύνταξη το θέλει τώρα. Βασικά θέλει την απελευθέρωση από αυτό το πράγμα που ζει. Αυτό ζητάει σου. Εντάξει, Δεν ζητάει να αλλά σταματήσει. Εντάξει, το είδαμε όταν χτύπησε Ναι, στο στη πόδι σύνταξη η γυναίκα δεν και είχε μήνες. Η Σούλα ήταν πραγματικά Άλλος άνθρωπος. άλλος άνθρωπος. Δηλαδή σε σημείο που έλεγες αυτή είχε θέματα όχι. κάποτε. Για μένα δεν ήταν άλλος άνθρωπος, ήταν ο πραγματικός. Ο πραγματικός της άνθρωπος. Ναι, Ναι. δεν είναι επομένως ότι δεν θέλει τη δουλειά. Απλά θέλει να επισπεύσει το μέλλον να έρθει πιο γρήγορα. Και όσο το μέλλον δεν έρχεται, αυτό την απογοητεύει. Γιατί αν δεν ήθελε τη δουλειά θα είχε φύγει. Δεν Γιατί μπορεί να όλοι αντέξει. εκπλαγήκαν από το πώς αντιμετώπισα το θέμα με το πόδι. Που δεν το καταλάβαινε, το λογικό. Ναι. Το πιο ανησυχητικό θα ήταν αν αυτή η έλλειψη που έχεις πάνω στη δουλειά σου, αν αυτή η έλλειψη γνώσης που έχεις πάνω στη δουλειά σου, επειδή κανένας δεν βρέθηκε όπως είπες να σου δείξει. Να με εκπαιδεύσει σωστά, ρε Ναι, παιδί ναι, μου. μισό Γιατί εγώ λεπτό. έχω εκπαιδεύσει παιδιά. Στη δουλειά που ήμουν, έχω εκπαιδεύσει και 2 και 3 παιδιά, αλλά ήμασταν δίπλα του. Ναι, Σούλα μου, μισό άλλο θέλω Δεν να σου ήμασταν πω. αλλού. Το ανησυχητικό για μένα, όπως ακούω σαν τρίτο στη συζήτηση, θα ήταν ποιο. Αν αυτή η έλλειψη γνώσης που σου λείπει γινόταν επικίνδυνη για τη θέση σου. Δηλαδή σου λέγανε δεν τα καταφέρνεις, δεν μας βγάζει τη Δεν δουλειά. γίνεται θα γιατί έχουμε- ξέρουν ότι. Α, μπράβο. Τη στιγμή λοιπόν που η θέση σου από αυτό το λόγο δεν κινδυνεύει, κάνε αυτά που είπαμε και όποτε βγει. Με αυτούς το έχουν ξεκαθαρίσει τι θέλουν στη δουλειά. Έτσι. Τους έχουν Μα προγραμματίσει- σου λέω κατάλαβα Δημήτρη, εγώ θα τους έχουν καταλάβαινα αν προγραμματίσει μου έλεγε σεμινάριο κινδυνεύει η τώρα, θέση μου. δουλειά, να πάει να εκπαιδευτεί το Σεπτέμβριο. Από το σκηνικό που έγινε, εγώ Δηλαδή, κατάλαβα δεν ότι εκεί είναι με θέλουν. ένα Όπα, άτομο λέω, που δεν την είναι γλιτώνω, επικίνδυνο λέω, πάνω αυτοί τους. εδώ με θέλουν. Απλά χρησιμοποιούν τους εργαζόμενους με λάθος τρόπο. Με τον τρόπο βασικά που Εγώ Δημήτρη, πιστεύω αφού ότι δεν έχει κινδυνεύει κάποια η σημεία δουλειά- η Σούλα κενά. Ναι. Δικά της προσωπικά. Ασφαλώς και υπάρχουν. Ναι, χωρίς αυτό να αποποιεί ευθύνες της εταιρείας. Οπωσδήποτε υπάρχουν. Αλλά είναι άλλη σκέψη της εταιρείας. Είδες τι είπε ο Αθανάσιος. Είπε αν έχεις κάνει πράγμα το οποίο δεν στο έχουν δείξει, για αυτούς είναι βεβαιότητα ότι μπορείς να κάνεις άλλα 10 χωρίς να στα δείξουν. Όχι, όχι 2. Όχι 2. Ναι, αυτό εξηγεί τη στάση του προϊστάμενου όταν έφυγε 2 μέρες. λέει ο Θανάσης. Ναι, ναι. Και Και πελάγωσα εγώ. για να μην σου πω ότι τους περνάει από το μυαλό ότι ξέρει αυτή μπορεί και επίτηδες φωνάζει. Να μην φορτωθεί όλο Ναι. το πακέτο. Είπα, εγώ δεν μπορώ να ανεβάζω ψυγεία. Όχι, βγάλε από το λεξιλόγιο σου τη λέξη δεν μπορώ. Ωραίο. Δεν θα ξαναμπείς, λέει δεν μπορώ. Απίθανος. Ναι, έτσι. Πρέπει να σου πω δεν θέλω να ανεβάζω ψυγεία. Μπει τη Θα χειρότερα. ανεβάζω θες. Τι θες εδώ δεν είναι να στήσεις τη θέλησή σου, είναι να υπηρετήσει η Ο θέλησή Παναγόπουλο σου. καλά έχεις τι θα έχεις πετάξει τη σημαία του καναβάτσου από την πρώτη μέρα. Τα υπόλοιπα, τα γύρω Γιατί γύρω. έτσι δεν μιλάνε, Θανάση. Έτσι δεν πρέπει να κινηθεί. Εντάξει, ακούνε και Υπάρχουν- καμιά φορά. υπάρχουν- Ακούνε. Ακούνε, ναι, σίγουρα ακούνε. Δεν με πειράζει. Θέλει να κάνει τα γύρω γύρω. Την κύρια δουλειά την κάνει εκείνος που την γνωρίζει. πράγματα που, επειδή και δουλεύουμε χρόνια σε τέτοιες εταιρείες, υπάρχουν πράγματα που όταν έχεις την εμπειρία ή τη γνώση πάνω στο αντικείμενο, μπορείς να λύσεις προβλήματα τα οποία η εταιρεία η ίδια δεν έχει σκεφτεί. Ναι. Το κάνουμε συνέχεια εμείς μέσα. Ναι. Έρχονται μηχανήματα από εξωτερικό, μηχανήματα που τα πληρώνουν εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Λοιπόν, και καθόμαστε και κάνουμε μετατροπές στα μηχανήματα για να δουλέψουν σωστά. Εμείς- Πατέντες. Ναι, και ναι. μετά το επόμενο μηχάνημα που θα πάρουν οι Γερμανοί για να μας το φέρουν, θα έχει μέσα τις πατέντες τις δικές μας. Ναι, ναι, συμβαίνει. Στο λέω, όχι, στο λέω. Συμβαίνει. Πατέντες, το καταλαβαίνω. Λοιπόν, υπάρχουν διαδικασίες μέσα, δηλαδή μας φέρνουν μια διαδικασία να κάνουμε μια συγκεκριμένη δουλειά. Η Σούλα τα ξέρει αυτό, ο Θανάσης το ξέρει και εσύ. Κάτι ξέρω κι εγώ. ναι. Όχι πολλά Σου λέει, πράγματα. αυτό να θα κάνει. φεύγει από εδώ και θα πηγαίνει εκεί πέρα και μετά θα φεύγει από εκεί, θα πάει στο Παναγόπουλο, θα φύγει, θα πάει εκεί πέρα με αυτόν τον τρόπο. Και λέω ρε παιδιά, γιατί να φύγει από εδώ και να κάνει ολόκληρο κύκλο. Και αν πάει απευθείας. Στον Ιωάννη. Μα πώς θα γίνει αυτό. Με αυτό και με αυτόν τον τρόπο. Τσακ, αλλάζει η διαδικασία. Ξέρεις πόσες διαδικασίες έχουμε αλλάξει μέσα. Ναι, ωραίο. Καταλαβες. Αλλά το θέμα ποιο είναι όμως, ότι όταν έχεις το καθαρό μυαλό να σκεφτείς τι είναι καλύτερο για σένα και μπορείς να τους το δείξεις, να τους το αποδείξεις, πρέπει να ξέρεις τι ζητάς και να ξέρεις τι μπορείς να κάνεις. Κάτι που η Σούλα δεν εμπιστεύεται τον εαυτό της πολλές φορές. Κάθεται και πιέζεται πολύ παραπάνω για να κάνει κάτι το οποίο μπορεί να είναι αδύνατον. Πραγματικά να είναι αδύνατον να γίνει από έναν άνθρωπο με αυτή την εκπαίδευση που έχει. Ναι. Και αυτό είναι που κάνει κακό στον εαυτό της. Δεν κάθεται να κοιτάξει αυτό που πες εσύ. Τι μπορείς δε φίλε να κάνεις. Ναι, τι και δεν πόσο μπορείς. πρέπει να το κάνεις. Και Γιατί τι δεν κάποια μπορείς. πράγματα δεν Αυτά πρέπει τα και πράγματα να δεν τα κάνεις. ξέρεις. Δεν τα ξέρεις. πούμε, Πώς θα τα κάνεις. Όταν πάρεις μια απόφαση για κάτι που δεν ξέρεις και είναι αμφίβολη, Μην την πάρεις. μην την πάρεις. Ακόμα και αν πετύχει είναι συμπτωματικό ρε παιδί μου. Δεν
Σοβαρό. Πάντως Αυτοί υπάρχουν. λένε προχώρα και ας κάνεις λάθη. Ωραία, τότε Θα Δεν κάνεις, μπορεί να λέει, μάθει και μπάνιο λάθη. σε κάποιον πετώντα στη θάλασσα χωρί ουσίλιο. Αυτό κάνανε σου. το προχώρα και ας κάνει λάθη. Είναι Όπου πατάει, Το ζήτημα αναπνέει. είναι, Όπου δεν μπορεί να πατήσει, πνίγεται. Δημήτρη, το ζήτημα είναι η γυναίκα σου να δει καθαρά τι πρέπει και τι αφορά το δικό της κράτος. Κάτι στο δικό της κράτος δεν κουμπώνει σωστά. Η Αυτό παραλογία είναι μεγάλη καθημερινά αλήθεια. είναι απέναντί μας, την ξέρουμε, τη βλέπουμε με το καλημέρα στον περιπτρά για τσιγάρα να του πεις, κάτι θα ακούσει μουρλό. Αυτό το ξέρουμε. Πρέπει να το διαχωρίσει αυτό. Ποιο είναι το μουρλό των άλλων και ποιο κουμπί μέσα της δεν συνδέεται σωστά. Δεν μπορεί τώρα η Σούλα να κάνει λες και είναι 15 χρονών που πήγε πρώτη φορά για δουλειά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Την πνίγουνε γιατί αφήνει και την πνίγουνε. Αυτοί θα κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά η Σούλα πρέπει να βάλει τους δικούς της εσωτερικούς φράγμους. Να πει μέχρι εδώ. Αφού από εδώ και πέρα με χαλάει, θα κοιτάξω να αφήσω όπως είπε ο Παναγιώτης. Θα αφήσω δουλειά για την άλλη μέρα. Και όταν θα τη ρωτήσουν γιατί, όταν θα τη ρωτήσουν γιατί, θα πει κύριοι, σας το είπα με ωραίο τρόπο. Κύριοι, δεν βγαίνει δουλειά με έναν άνθρωπο. Δεν μπορεί να Το δουλεύει βλέπετε για επί δύο του άτομα. πρακτέου. Θα αρχίσει να δουλεύει για μισό άτομο. της λέω. Το βλέπετε. Μπα και αυτό να δεν το γίνεται, κάνεις. Δημήτρη. Θα σε πάρουν χαμπάρι άμα δουλεύει για μισό άτομο. μπορείς να Δεν κάνεις γίνεται. αυτό. Δεν μπορεί να το κάνει, Δημήτρη. Μπορείς, παιδιά. Εγώ πιστεύω δεν μπορεί. Κοίταξε, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Μετά Είναι συγγνώμη, δεν θα είναι καλό για τη συνείδησή τη. Γιατί να το κάνει αυτό. μια σωστή ισορροπία. Έτσι. Μια Αυτό. σωστή ισορροπία η Έτσι, οποία θα έτσι. την προσδίδει μέσα της δυναμικά. Θα σου δίνει τη δυναμική θέση. Δεν βγάλ το, ξέχνα το. Δηλαδή σκότωσε το από εδώ πριν πας πάλι πίσω. Αλήθεια στο λέω, εδώ είναι η νίκη, δεν είναι εκεί. Έτσι, έτσι. Άμα Έτσι. πας εκεί σαν ηττημένοι, έχοντας ένα μεγάλο αντίπαλο που θα σε δείρει, δεν θα κερδίσεις και πολλά πράγματα. Έτσι, Βέβαια είναι από το πολύ αλήθεια ψηλό αυτό που λέει ο Παναγιώτης. δυναμό. Αλήθεια, είναι αλήθεια. Έχεις ένα φίλο πάνω στο Δεν πειράζει. μπροστά. Έγινες Και από Ολυμπιονίκης. πάνω η Σούλο, δεξιά η Σούλα, αριστερά η Σούλα και από πάνω η Σούλα. Αμά, Θανάση, άρχισες. Κάτι τον ποτίσατε τον Αυτός κάτι του είχε δώσει, δεν Κάτι ξέρω. έχει πάρει. Απίθανος. Ναι. Δεν πειράζει. Τώρα Για μας τα γράφω. Παρέουλα, Πιο πολύ για να εσύ. τα ακούσω εγώ. συζήτηση παρεούλα είναι, δεν είναι κακό. Όχι. Πιο πολύ για να τα ακούσω εγώ δεν τα γράφω. Ναι. Ναι, για τους φίλους. Ναι, δεν είναι, αφού έτσι αλλιώς έχει Και είναι όλο. λίγο φαϊνότερο αγαπημένη με αυτό ότι είναι δικό σου προσωπικό δηλαδή. Θα αντιμετωπίσει και δυσκολίες στη δουλειά, δεν λέμε, και θα υπάρχει και μέρα που θα σε σκάσουν. Δεν το συζητάμε. Αλλά όλα δεν μπορεί κάθε μέρα έτσι. Αυτό είναι μαρτύριο. Εδώ ρε παιδιά, εγώ δουλεύω με ζώα και έρχεται στιγμή και πελαγώνω. Τι λες τώρα. Κάθε δουλειά έχει τα δικά της. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Αλλά είπαμε μην φτάσουμε στο άλλο άκρο. Και εν τέλει όλα είναι εσωτερική κατάσταση, είναι εσωτερική τοποθέτηση, είναι εσωτερική στάση που κρατάς. Είναι εσωτερική στάση. Τα προβλήματα της ζωής υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν. Ο Χριστός λέει κάτι υπέροχο. Στη ζωή θα βρείτε θλίψη. Θα συναντήσετε θλίψη. Απλά θα συναντήσετε. Εγώ δεν ήθελα, αλλά βρήκα. Εγώ δεν ήθελα, αλλά έχω. Εγώ δεν ήθελα, αλλά θα έρθει. Κατάλαβε το τι σου λέει. Η ζωή χωρίς προβλήματα είναι ζωή κατάρας. Καταρχήν, ξεκινήσουμε από εκεί. Ζωή χωρίς προβλήματα είναι ζωή κατάρας. Ένας που λέει στο Θεό, Θεέ μου, να λυθούν όλα μου τα προβλήματα, όλα μου έτσι με την έννοια που λέμε, όλα μου, πιστεύοντας ότι αυτό είναι ευτυχία, ότι είναι σχιζοφρένεια. Τα προβλήματα δεν είναι πρόβλημα. Δεν καταλαβαίνεις δοκιμασίες. ότι ζεις καλά. Δεν είναι πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι τα προβλήματα μη σε κάνουν εσένα πρόβλημα, υπαρξιακό πρόβλημα. Τα προβλήματα θα... Εκεί κόντεψα να φτάσω εγώ. Ναι. Δύο κυρίους δεν μπορείς να έχεις. Τον ένα πρέπει οπωσδήποτε να το διώξεις. Άκου να δεις, και εσείς οι γυναίκες οι περισσότερες, το δικό σας το θέλετε δικό σας. Έναν θέλετε. Και δύο να έχετε, τον έναν το διώχνετε. Από κάποια στιγμή να τον διώξετε. Θα κρατήσετε τον έναν. Είναι ο νόμος. Νιώθω ότι αυτές οι δυνάμεις, αυτές οι παράγοντες που τείνουν να σε συντλήψουν κάθε στιγμή εκεί στη δουλειά σου. Για μένα και τώρα καταλαβαίνω ότι θα είναι δυνάμεις που θα σε ελευθερώσουν και από μέσα σου. Θα αλλάχθεις. Πολύ Μπορεί σωστό. να- ναι, Πολύ σωστό. Ασφαλώς. Δεν έγινε πολύ τυχαίο. σοβαρή αυτή η νίκη, άμα την καταλάβεις. Δεν έγινε τυχαίο. Μέχρι τώρα είχε απορία αν ήταν σωστό που έφυγε από τη μία δουλειά να πάει στην άλλη. Και τώρα λέει, κατά βάθος, δεν θέλω να πάω εγώ εκεί που ήμουνα. Θες μου το πες. Θέλει να πετύχει εκεί που είναι. Όχι, δεν την εκφράζει πια. Καταλαβαίνει ότι έχει γίνει ένα βήμα μέσα της καλύτερο, μέσα της.
Ανεξάρτητα από το εργασιακό περιβάλλον. Πάλι Άρα, καλά που τα έχουν υποθεί αυτά και άλλες φορές, με τη μόνη διαφορά ότι δεν είναι καταγεγραμμένα. Θυμάσαι που μιλήσαμε στο τηλέφωνο μετά που είχε σπάσει το πόδι σου και μου λες μ' αλλάξανε πόστο και να δούμε τι θα γίνει. Και σου λέω κάτι καλό θα βγει από αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κάτι καλό θα βγει από αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ρε φίλε, δεν υπάρχει περίπτωση. Ο ταλαιπωρία που πάει. Ύστερα από 30 χρόνια σε πάρουν από μια θέση, σε πάνε κάπου αλλού. Κάτι υπάρχει από πίσω. Μυρίζει πνεύμα, κάτι γίνεται. Κάτι θέλει. Σίγουρα δεν είναι ατυχαίο, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Το θέμα είναι πώς το διαχειριζόμαστε, πώς Γι' προχωράμε. αυτό είμαστε εδώ. Για να βγει το καλό που εγώ το θέλουμε. έπαθα με την κούνια. Εγώ, παιδί, δεν ήθελα να φύγω από την κούνια. Σας το έχω πει με τίποτε. Όχι, νομίζεις, ξέρεις πόσο βάθος έχω σε αυτό το απλό που λέω. Βεβαίως, δεν μιλάω για την κούνια με αυτή Φυσικά, την άποψη. εννοείται, το Αλλά καταλαβαίνω. άκουσε να δεις. Με βγάλανε από την κούνια, άσε το άλλο που με κρατάγανε και με απολάγανε. Το άγχος, ακόμα το κουβαλάω. Και εγώ είμαι 56 χρονών και δεν έχω ξεπεράσει την παιδική μου ανοριμότητα. Φαντάσου τώρα. Και σου λέει ο άλλος, σε θαυμάζω. Άστο άνθρωπε. Λοιπόν, Που δεν ήθελα να αποχωριστώ από το στήθος της μάνας μου με τίποτα. είδες τι ωραία ήταν εκεί, ναι. Τέλεια. Ωραίο, ναι. Αλλά γίνονται βήματα, αναγκαστικά γίνονται βήματα. Ήμουν παιδί. Μωρό, το θυμάμαι κάπου. Ξαφνικά ανακάλυψα ότι μάλλον δεν είμαι τόσο μωρό, είμαι παιδί. Μετά ανακάλυψα ότι είμαι έφηβος ή μου δώσανε να καταλάβω ότι είσαι έφηβος. Αλλά εγώ δεν ήθελα να φύγω από παιδί. Και ακόμα έτσι πάω. Σπρώχνοντας. Άσε με το πούμε καλά είναι. Ναι. Δηλαδή τα προβλήματα κατά βάση, η καρδιά τους έχουν μια εξελικτική ροή. Η ανθρωπότητα είναι σταματημένη. Η ζωή είναι τεράστια δύναμη. Σπρώχνει. Οι άνθρωποι πάνε προς τα πίσω. Φρεναριστούς μας. Φρεναριστούς μας πάει η δύναμη του Θεού. Μας σπρώχνει με το ζόρι. Και όλο μπροστά. Και η κάθε γενιά, παρά το ότι εμείς ανησυχούμε, η κάθε γενιά θα πηγαίνει πάντοτε καλύτερα από την προηγούμενη. Είναι νόμο. Ανεξάρτητα αν αυτό το καλύτερα έρθει μέσα από ένα παγκόσμιο, μέσα από μια κατεδάφιση, για να χτιστεί κάτι καινούριο θα γκρεμιστεί το παλιό. Γιατί δεν έχουμε πολλούς χώρους στην ύπαρξή μας να χτίσω εδώ ένα καλό εαυτό, εκεί πιο πέρα έναν κακό εαυτό και το παλιά να τους ενώσω όλους σε ένα σπίτι, το εσωτερικό μου, που θα γίνει κόλαση εκεί μέσα και δεν θα άξιζε τίποτα. Ξανά πάλι. Θα πω κόμπος του Κάθε μέρα το 100 θα έρχεται να χωρίζει σαν τιμωρούμενες παρατάξεις. Ναι, άρα βλέπεις γιατί η καλή σχέση με τον εαυτό μας που είναι ο βασικός πυλώνας όλης της ζωής είναι η σχέση που έχει με τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να πας στο Θεό αν δεν έχεις σχέση με τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να πας στον συνάνθρωπο αν δεν έχεις σχέση με τον εαυτό σου. Αν δεν έχεις καλή σχέση με τον εαυτό σου, τι σόι εραστής θα είσαι ή ιερωμένη, τι σόι εργάτης θα είσαι, τι σόι ιερέας θα είσαι. Αν δεν έχεις καλή σχέση με τον εαυτό σου. Τι συμβαίνει. Μπορείς όμως να έχεις καλή σχέση με τον εαυτό σου αν δεν γνωρίζεις τι αγαπάς. Μπορείς να έχεις καλή σχέση με τον εαυτό σου αν δεν έχεις επιλέξει τι σόι άνθρωπος θα είσαι, τι θέλεις να είσαι ρε άνθρωπε. Τι γίνεται. Δηλαδή μπορεί... Τι αγαπάς και με ποια σειρά το αγαπάς. Και μια σειρά. Δηλαδή μπορείς να είσαι Σοκράτης αν δεν έχεις επιλέξει να είσαι ο Σοκράτης. Λέω συμπτωματικά το Σοκράτη το χρησιμοποιώ, πολλοί το γνωρίζουν, αλλά και γιατί τον θαυμάζω για άλλο λόγο. Οι δημοκρατικές αρχές του Σοκράτη ήταν, ξέρετε ποια είναι η δημοκρατία η αληθινή. Είναι κάτι που το είπα χτες στη Φωτεινή και είχε μεγάλη αξία. Ουσιαστικά είπα έναν ορισμό της δημοκρατίας που δεν έχει ακουστεί παγκόσμια θα έλεγα. Ποιος είναι? Η δημοκρατία είναι όλες οι αντιθέσεις συνενώνονται, συναντιόνται, αλλά δεν συγκρούονται. Αυτό είναι η δημοκρατία. Και αυτό είναι το θεϊκό πνεύμα. Η αρχή του θεϊκού πνεύματος είναι παραμένει είσαι θεϊκός, έστω κι αν όλες οι συγκρούσεις μέσα σου συναντηθούν. Είναι καταπληκτικό αυτό που σου λέω. Ο Σοκράτης ήταν αυτό ακριβώς. Ήταν όταν μέσα του. Δημοκρατία. Γι' αυτό και όταν... Ωραίο είναι αυτό που λες, αλλά το επόμενο βήμα της δημοκρατίας ποιο είναι? Να καταλάβω. Όλες οι δυνάμεις, παρόλο που έχουν αντιθέσεις, έρχονται στο παρόν, αλλά δεν συγκρούονται. Ναι, αλλά ποιος δρόμος θα ακολουθηθεί?
Για ποιον μιλάς τώρα, για τη δημοκρατία, τη Όχι, δημοκρατία. και για τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο είναι όταν μέσα του, ναι. Άμα ο άνθρωπος βρει τον δρόμο, θα τον βρει και η δημοκρατία. Η σχέση, δεν μπορείς να εφαρμόσεις τη δημοκρατία αν δεν έχεις καλή σχέση με τον εαυτό σου. Ναι. Άρα Όχι, δεν συγκρούονται οι δυνάμεις, χρειάζονται αλλά δύο επιλογές. Ποια Παρακαλώ, πορεία θα θα επικρατήσει, το γιατί πω. κάποια πορεία πρέπει να επικρατήσει και οι υπόλοιπες να υποταχθούν. Θα το πω. Να σεβαστούν. Οι 4 πρώτες αγάπες. Ωραίο. Είναι η κυβέρνηση που κυβερνάει το κράτος του Ωραίο, εαυτού. ωραίο. Αυτό ήθελα να μάθω. Ναι, αυτό, οι 4 αγάπες. Γιατί πίσω απ' όλα, να ξέρετε, δεν υπάρχει μίσος, ούτε κακία. Είναι αγάπες που διεκδικούν, είναι η μάχη στην αγάπη. Γι' αυτό και δύσκολα βλέπετε τον εαυτό σας μέσα σας. Διότι ουσιαστικά ένας που μισεί δύσκολα δεν νιώθει την αγάπη, δεν αισθάνεται την αγάπη, δεν αισθάνεται ότι κάποιος τον υπονομεύει. Όλα αυτά τα αισθήματα είναι μια βαθύτερη αγάπη μέσα του, την οποία τη χάνει και γίνεται η μάχη. Τρελαίνεται και προσπαθεί να έχει το κύρος, να έχει τον εαυτό του, είναι μια εσωτερική διαδικασία που απλά είναι σαν να υπάρχει ο στρατιώτης εδώ και εσύ ακούς το χτύπο της σφαίρας κάπου αλλού. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέω. Λοιπόν,